Ποιος έντισε το Λούι Πατσαλίδη αρχαίο Έλληνα φιλόσοφο? Η ΚΕΑΝ, γιατί το φιλοσόφησε και αποφάσισε ότι το σλόγγαν της «Μες στη ζωή μαζί» είναι τρόπος για να ζούμε καλύτερα. Σε συνεργασία με τον δημοφιλή stand-up κωμικό, πραγματοποίησε έναν διαγωνισμό στο Instagram με έπαθλο ένα ταξίδι για 2 και εισιτήρια για την παράσταση του Λούι στην Αθήνα. Τον διαγωνισμό ανακοίνωσε μέσω ρeel Λούις με μια εμπνευσμένη ενδυματολογική επιλογή, ενώ δημιουργήθηκαν και υποστηρικτικές αναρτήσεις με τις κεανοφιλοσοφίες που δεν είναι άλλες από γνωστές ρίσεις με μία δόση ΚΕΑΝ. Τα αποτελέσματα του διαγωνισμού έδειξαν ότι η φιλοσοφία του μίλησε στην καρδιά του κοινού. 2 τυχεροί ταξίδεψαν στην Αθήνα και είδαν τον Λούι Πατσαλίδη να τα δίνει όλα στη σκηνή. Και η ΚΕΑΝ απέδειξε ότι το έξυπνο social content και η σωστή επιλογή συνεργάτη χτίζουν ουσιαστική επαφή με το κοινό ακόμα και με περιορισμένο budget.